Ωραίο. Καλώς ορίσατε λοιπόν, χρόνια πολλά, στο καθιερωμένο πλέον ραντεβού μας για υλοποιήσεις της νέας χρονιάς, όπου με χαρά μου το ζητάτε πλέον μόνοι σας. Η αλήθεια είναι ότι φέτος δεν το είχα βάλει ιδιαίτερα στο μυαλό μου και άρχισα να λαμβάνω μηνύματα. Τι θα γίνει φέτος, δεν θα κάνουμε υλοποιήσεις? Λέω εντάξει, θα κάνουμε και φέτος υλοποιήσεις. Αυτό λοιπόν που έλεγα και προηγουμένως πριν ξεκινήσουμε είναι ότι από τις περσινές υλοποιήσεις που είχα γράψει σαν σήμερα, ας πούμε, κάνοντας τη διαδικασία από τις 37 υλοποιήσεις που είχα ζητήσει, είχαν γίνει 32. Αυτό τι σημαίνει? Ότι με κάποιο τρόπο όλο αυτό τελικά λειτουργεί. Πάμε λοιπόν μαζί και φέτος να δημιουργήσουμε ένα ε, έτος όπως εμείς το θέλουμε και εμείς το επιλέγουμε. Ε, θα ξεκινήσω με τον τίτλο που βάζω σε αυτή τη διαδικασία, ο οποίος είναι «Ζήτα για να λάβεις». Πολύ σημαντικό κομμάτι για το να έχουμε πράγματα στη ζωή μας είναι να μάθουμε να τα ζητάμε. Και επειδή έχουμε μεγαλώσει σε περιβάλλοντα και σε κοινωνίες όπου το να ζητάμε πράγματα θεωρείται κακό, θεωρείται ότι είμαστε αχάριστοι, θεωρείται ότι είμαστε αγνώμων, είναι ένα από τα πολύ σημαντικά κομμάτια που μπλοκάρουν το να υλοποιήσουμε. Όταν λοιπόν δεν ζητάς, πώς θα υλοποιήσεις? Όταν φτάνουμε στο σημείο να σε ρωτάει κάποιος τι θέλεις και εσύ δεν έχεις μάθει ούτε να ξέρεις τι θέλεις, ούτε να αναγνωρίζεις το θέλω σου, πόσο μάλλον να το ζητήσεις και από κάπου, πώς περιμένεις να αλλάξει και κάτι στη ζωή σου και την καθημερινότητά σου. Ο λόγος λοιπόν που βάζω αυτό τον τίτλο είναι ότι θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας σε διάφορες στιγμές της ζωής μας να μάθουμε και να συνεχίζουμε να μαθαίνουμε, να ζητάμε. Να ζητάμε από τους γονείς μας, να ζητάμε από τους συντρόφους μας, να ζητάμε από τα παιδιά μας, να ζητάμε από τους φίλους μας. Η πεποίθηση ότι ο άλλος καταλαβαίνει τι θέλω χωρίς να του το ζητήσω είναι απόλυτα ψευδής. Ο κάθε άνθρωπος μεγαλώνει με τα δικά του δεδομένα, τα δικά του βιώματα, με τα δικά του τραύματα, σε μια διαφορετική οικογένεια από ό,τι έχουμε μεγαλώσει εμείς και δεν μπορεί να ξέρει τι είναι αυτό που μας αρέσει, τι είναι αυτό που δεν μας αρέσει, τι είναι αυτό που μας χαροποιεί ή τι είναι αυτό που μας δυσαρεστεί. Το κομμάτι λοιπόν της επικοινωνίας και του ζητάω αυτό που θέλω, το εκφράζω αυτό που θέλω, αυτό που μου αρέσει, αυτό που με κάνει να νιώθω όμορφα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπαίνοντας τώρα πιο αναλυτικά στο κομμάτι των υλοποιήσεων, έχουμε πει και με αρκετούς από εσάς, θα το ξαναπούμε τώρα, ότι ένας βασικός λόγος που επίσης μπλοκάρονται οι υλοποιήσεις μας είναι στο ότι φοβόμαστε να έχουμε κάτι ενώ λέμε ότι θέλουμε να το έχουμε. Γιατί φοβόμαστε? Γιατί πιθανώς κάτι κρύβεται σε επίπεδο πεποιθήσεων, όπου σημαίνει ότι μας δημιουργεί μία ανασφάλεια, μία φοβία το να έχουμε κάτι, γιατί συνήθως φοβόμαστε ότι θα χάσουμε κάτι άλλο. Και βέβαια το μεγαλύτερο μέρος του κόσμου αυτό που φοβάται είναι το να μην χάσει αυτά που ήδη έχει, γιατί το γνώριμο είναι ασφαλές. Ενώ το άγνωστο είναι άγνωστο, είναι καινούριο, δεν γνωρίζουμε τι μπορεί να φέρει. Στο φόβο λοιπόν μην χάσουμε και αυτά που έχουμε, είτε δεν ζητάμε, είτε μπλοκάρουμε τις υλοποιήσεις που λέμε ότι θέλουμε. Ένας ακόμα λόγος που μπλοκάρουμε τις υλοποιήσεις μας είναι μέσα από το να προσκολόμαστε στο πώς θα γίνει κάτι. Όταν ψάχνεις να βρεις το πώς, το δικό σου το μυαλό θα σκεφτεί ένα, δύο, τρεις, τέσσερις τρόπους, maximum. Το σύμπαν όμως έχει άπειρους διαφορετικούς τρόπους που μπορεί να σου φέρει αυτό το οποίο θέλεις. Οπότε είναι σημαντικό να το ζητάς χωρίς να προσκολάσαι ούτε στο τελικό αποτέλεσμα, στο πότε θα έρθει, ούτε στο πώς θα έρθει. Κυρίως το πώς είναι αυτό που μπλοκάρει τη διαδικασία. Γιατί αν εγώ βάλω στο μυαλό μου και θέλω να υλοποιήσω και υλοποιώ το να έχω ένα καινούριο αυτοκίνητο,
Αλλά όταν σκέφτομαι πώς θα έχω το καινούριο αυτοκίνητο, μόνο αν πάρω δάνειο, αν κερδίσω το Τζόκερ, αν ε, βγάλω πολλά λεφτά και κάνω τόση δουλειά και βγάλω τόσα λεφτά για να μπορώ να το αγοράσω, αμέσως μπλοκάρω το ενδεχόμενο να γίνει αυτό που έχει γίνει σε μένα, το να μου χαρίσουν ένα αυτοκίνητο. Οκ. Η μόνη λεπτομέρεια στο αυτοκίνητο που μου χάρισαν εμένα το 2020 είναι ότι δεν είχα ζητήσει καινούριο αυτοκίνητο και έτσι ήταν μεταχειρισμένο. Αλλά δεν πάβει να μου έκαναν δώρο ένα αυτοκίνητο. Ωραία. Οπότε το πώς μπορεί να μπλοκάρει απόλυτα μία διαδικασία υλοποίησης. Ε, Επίσης, ένας από τους λόγους που δεν υλοποιούμε είναι γιατί απασχολούμε το κεφαλάκι μας με πάρα πολύ αρνητικά συναισθήματα στην καθημερινότητά μας και με πολύ χαμηλές δονήσεις. Η χαμηλή δόνηση δεν αφήνει να φτάσει στο σύμπαν η ελαφριά δόνηση που έχει και η υψηλή δόνηση που έχει το θέλω μας και η υλοποίηση. Όταν λοιπόν εγώ βιώνω αρνητικά συναισθήματα, κάνω αρνητικές σκέψεις, δονούμε πολύ χαμηλά, άρα είμαι πολύ κάτω στη γη. Ενώ όταν δονούμε σε υψηλά συναισθήματα και υλοποιώ και ζητάω πράγματα, όταν η δική μου η δόνηση και η δική μου η ενέργεια είναι λεπτοφυής, είναι ελαφριά, φεύγει στο σύμπαν και άρα γυρνάει πίσω σε μένα με ευκολία. Αυτός είναι και ο βασικός λόγος που σήμερα θα κάνουμε μία απελευθέρωση από βάρη που κουβαλάμε, όχι μόνο από τη δική μας τη ζωή και τα δικά μας τα βιώματα. Θα κάνουμε μία μικρή απελευθέρωση και από τα βάρη που μπορεί να κουβαλάμε από άλλους στη διάρκεια της ζωής μας. Yes, Ράνια μου, yes, yes. Οπότε, πάμε να δούμε και πώς κάνουμε, πώς ζητάμε. Πάντα ζητάμε στο τώρα. Δηλαδή, θα ξεκινήσετε μία λίστα με όσο περισσότερα πράγματα μπορείτε να γράψετε μέσα στο επόμενο δεκάλεπτο. Η λίστα θα ξεκινάει ως εξής. Έχω τώρα στη ζωή μου. Και από κάτω θα γράψετε τι έχετε σαν να το έχετε ήδη στη ζωή σας. Για παράδειγμα, είναι σημαντικό να γράψετε πράγματα που αφορούν εσάς. Δεν μπορούμε να υλοποιήσουμε για κάποιον άλλον. Δεν υλοποιούμε χρήματα. Υλοποιούμε τι θα κάναμε αν είχαμε αυτά τα χρήματα που ζητάμε. Οκ. Δηλαδή δεν ζητάω να έχω 100.000 ευρώ, ζητάω ένα σπίτι, ένα αυτοκίνητο, ένα κότερο, ό,τι είναι αυτό το οποίο θέλω να έχω, αν έχω αυτά τα 100.000. Οκ. Πώς θα τα αξιοποιούσα λοιπόν αυτά τα χρήματα. Ερώτηση. Παρακαλώ. Δηλαδή, αν ας πούμε γράψω, έχω τώρα στη ζωή μου, βγάλει χρήματα από κάτι, ας πούμε. Δεν ισχύει. Από μια επένδυση ας πούμε που θα Από, κάνει. από, από μια δουλειά. Όχι ένα συγκεκριμένο ποσό. Έχω τώρα στη ζωή μου, π.χ. αναπτυχθεί χρηματικά, ας πούμε, Οικονομικά. από αυτό εννοούσα. Κατάλαβες? Από Μπορείς αυτό, ας πούμε. να το εστιάσεις περισσότερο σε αυτό το οποίο θέλεις να αναδειχθείς και αν αναδειχθείς θα έχεις και οικονομική αυθονία από εκεί. Και θα μπορείς να το εκφράσεις και όσα έχω επιτύχει και αναγνωριστεί από αυτή την εργασία και έχω καλές απολαβές. Δεν χρειάζεται Α, να βάλεις συγκεκριμένο νούμερο, ότι έχω οικονομική ελευθερία από αυτή τη δραστηριότητα. Μπορείς να το οκ. βάλεις έτσι. Σαν οικονομική ελευθερία μπορούμε να το ζητήσουμε. Είναι σημαντικό στις υλοποιήσεις μας να γράψουμε, όπως σας είπα, για εμάς. Και είναι σημαντικό να γράψουμε και υλικά αγαθά και μη υλικά αγαθά. Δηλαδή, ναι, να γράψω, έχω τώρα στη ζωή μου την υγεία μου. Εγώ μέσα σε αυτό βάζω σωματική, πνευματική, ψυχική, νοητική, συναισθηματική, όλες. Γιατί είναι σημαντικά και στους 5 τομείς να έχω την υγεία μου. Ωραία. Αλλά θα βάλω ότι έχω τώρα στη ζωή μου και ένα καινούριο στρώμα, ας πούμε, για το κρεβάτι μου. Οκ, και το υλικό αγαθό. Θα βάλω ότι έχω κατακτήσει κάποια αρετή, που είναι σημαντικό για μένα να κατακτήσω κάποια αρετή φέτος. Π.χ. της καλοσύνης, π.χ. της συμπόνιας.
Θα βάλω για τους δικούς μου ανθρώπους, θα βάλω κάτι που είναι ουσιαστικά σαν ευχή, γιατί δεν μπορούμε να υλοποιήσουμε πράγματα για άλλους, αλλά μπορούμε να ζητήσουμε το θέλω μας, ας πούμε, να έχουν την υγεία τους οι δικοί μας οι άνθρωποι. Ωραία. Επίσης είναι σημαντικό να συμπεριλάβουμε κάτι που έχει να κάνει όχι μόνο με εμάς, αλλά με όλο τον πλανήτη. Δηλαδή, εγώ κάθε χρόνο στις υλοποιήσεις μου γράφω, έχω τώρα στη ζωή μου ειρήνη και αρμονία ή αγάπη σε όλο τον πλανήτη. Οπότε μην κοιτάμε μόνο τον εαυτό μας, να κοιτάμε και το σύνολο. Πες το Χριστό. Δεν σας Πάντα. βλέπω, το χεράκι το σηκώνετε από την εφαρμογή. Έχει ένα σημείο που λέει React και πατάς εκεί και βγαίνει ένα χεράκι. Αλλά πες μου, αφού σε είδω Θοδωρή. Αλλά άμα περιμένεις να το βρω, Καλά, θα εντάξει. περιμένετε Άνοιξε το πολύ. μικρόφωνο και ρώτα τότε, σ' ακούω. Ωραία. Ε, Γράφουμε πάντα με το εγώ και με το έχω. Ναι, ναι, ναι. Έχω τώρα στη ζωή μου. Ε, και γράφουμε σε ενεστώτα, στο παρόν. Δηλαδή, έχω τώρα, όπως σας είπα, στη ζωή μου ψυχική, σωματική, πνευματική, νοητική και συναισθηματική υγεία. Έχω τώρα στη ζωή μου αναπτύξει τον τάδε τομέα στη δουλειά μου, ας πούμε. Έχω τώρα στη ζωή μου, εγώ το έχω βάλει το έχω τώρα στη ζωή μου και από κάτω βάζω παύλες όλα τα υπόλοιπα. Επιτυχία στις συνεδρίες μου. Έχω τώρα στη ζωή μου ο τίτλος νέους πελάτες κάθε μήνα. Έχω τώρα στη ζωή μου ευχαριστημένους πελάτες που με συστήνουν και σε άλλο κόσμο. Έχω τώρα στη ζωή μου ένα μασάζ την εβδομάδα. Πολύ ωραία υλοποίηση. Αποδοτικές επενδύσεις. Οικονομική ελευθερία. Παθητικό εισόδημα. Πες το, Ευελίνα. Όταν κάνουμε για ασθένεια, ας πούμε, προσθέτουμε και με τον καλύτερο και βέλτιστο τρόπο. Έχω απαλλαχτεί, ας πούμε, από αυτό με τον καλύτερο και βέλτιστο τρόπο. Ούτως ή άλλως τις υλοποιήσεις, στην εντολή λέμε με τον ύψιστο και βέλτιστο τρόπο να γίνουν. Οπότε και να μην το Υλοποιήσεις. γράψω και να Όχι, γράψω δεν μόνο έχω χρειάζεται να το απαλλαχθεί γράψεις. από τη μοιοπία, ας πούμε, είναι Ναι, ναι, μέχρι εκεί. Οκ. ναι. Έχω τώρα στη ζωή μου διευρύνει τις διαισθητικές μου ικανότητες. Δεν θα σας μιλάω, θα σας σκέφτομαι και θα σας κάνω συνεδρία. Με το μυαλό μου σε λίγο καιρό. Έγραψα κάτι παρόμοιο. Μπράβο, αγάπη μου, χαίρομαι. Γι' αυτό τα λέω σαν παραδείγματα, για να παίρνετε, να εμπνέεστε. Όπως έχω γράψει η Ράνια, ότι έχω τώρα στη ζωή μου ανεβάσει τη δόνησή μου. Μπορείτε να ζητήσετε νέους πνευματικούς δασκάλους. Μπορείτε να γράψετε τι σεμινάρια θέλετε να παρακολουθήσετε μέσα στο έτος. Άλλη ερώτηση πάνω στο τι γράφουμε και πώς το γράφουμε. Πολ, θες να ρωτήσεις? Άνοιξε. Εγώ θέλω να ρωτήσω. Δεν ξέρω ποιος είναι. Ε, Γιατί θέλω να... ποιος είναι που θέλει να ρωτήσει? Εγώ. Ρώτα. Μπορούμε να ζητήσουμε επιτυχία σε κάτι που κάνουμε, μία δραστηριότητα. Βεβαίως. Οκ. Βεβαίως. Έχω τώρα επιτυχία σε αυτό. Βέβαια. Λιάννα, πες το. Ο Πολ δεν έχει ανοίξει το μικρόφωνο.
Είπες ότι όταν ζητάμε, που λες, για σωματική, ψυχική, συναισθηματική, πνευματική και κάτι άλλο για υγεία. Ένα Συναισθημα- Πνευματική, σωματική, ψυχική, νοητική, ε, νοητική, συναισθηματική. συναισθηματική. Εντάξει. Μπορείς να γράψεις ότι θέλω ένα καινούριο πνευματικό δάσκαλο καλύτερο από τον τάδε ή απαγορεύεται να βάλεις όνομα. Το ποιο αν είναι καλύτερος ή χειρότερος για σένα είναι υποκειμενικό, είναι για σένα. Αφού υλοποιείς για σένα μπορείς να το βάλεις. Μμ. Δεν είναι για σένα το ζητάς, οπότε μπορεί για μένα να μην είναι έτσι, αλλά για σένα να είναι έτσι. Οπότε ναι, μπορείς να το ζητήσεις. Πες το, Ευελίνα. Όσον αφορά υλοποίηση για αποπληρωμή, ας πούμε, επειδή έχεις πει να μην αναφερόμαστε. Και εγώ θέλω Όχι. να υλοποιήσω το χρέος που έχει μείνει Έχω στον μπαμπά. απελευθερωθεί από το οικονομικό χρέος του τάδε. Μπορείς να Απελευθερωθεί. το υλοποιήσεις, βέβαια. Οκ. Πώς απελευθέρωση, ότι πλέον δεν δεσμεύομαι Απελευθερωθεί από από το αυτό. χρέος του μπαμπά. Αυτό δηλαδή Μπράβο, αρκεί να μπράβο. το... Βέβαια, βέβαια. Γιατί είχα βάλει αποπληρώσει, αλλά λέω τώρα εφόσον γίνονται Καλύτερο και είναι με να άλλους τρόπους, απελευθερωθείς από αυτό. είχα γράψει και εύκολα, γρήγορα, χωρίς κόπο. Αυτό να το κρατήσω ή... Και βέβαια, Ωραία, οκ. Απελευθερωθεί λοιπόν. Ευχαριστώ. παρακαλώ. Λοιπόν, δίνω άλλα 3 λεπτά και μετά πάμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Επίσης, να προσθέσω ότι είναι σημαντικό να ζητάτε πολλά για έναν ακόμα λόγο. Όταν ζητάμε λίγα, το μυαλό μας μπαίνει σε αυτό που σας έλεγα νωρίτερα, στο να ψάχνει τον τρόπο το πώς θα γίνουν. Όταν ζητάς πολλά, δεν προλαβαίνει να εστιάσει σε ένα πράγμα το μυαλό, οπότε μπαίνει στη διαδικασία να απασχοληθεί ταυτόχρονα στο να υλοποιήσει πολλά πράγματα. Και έτσι δεν προσκολάτε σε ένα ή δύο που μπορεί να έχει ζητήσει και να βρίσκεις τελικά τους τρόπους να τα μπλοκάρεις. Οπότε όσο πιο πολλά γράφουμε, τόσο πιο πολλά θα υλοποιήσουμε. Έτοιμοι? Αυτό το οποίο κάνουμε σήμερα, αν όχι μέχρι το βράδυ σήμερα, αύριο το πρωί, θα το έχω ανεβάσει στο YouTube, στο κανάλι μου, στο The Light You Are, οπότε μπορείτε να το ξανακάνετε τις επόμενες μέρες με ακόμα πιο μεγάλη λίστα ή να το δώσετε σε δικούς σας ανθρώπους να το δούνε και να κάνουν και εκείνη τη διαδικασία. Ωραία. Λέω να ξεκινήσουμε.
Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα διαλογισμό, όπου θα σας κατευθύνω προκειμένου να πάμε να κάνουμε πρώτα απελευθέρωση και μετά να κάνουμε το αίτημα της υλοποίησης για τη νέα χρονιά. Αν κάπου με χάσετε, μην αγχώνεστε, συνεχίστε, ακούστε από εκεί που συνεχίζω και συνεχίστε κι εσείς. Η όλη διαδικασία είναι να μπείτε έτσι σε όλη αυτή την ενέργεια, όπου μπαίνοντας όλοι μαζί σε αυτή την ενέργεια την ενισχύουμε και τη δυναμώνουμε για όλους μας ακόμα περισσότερο. Θα σας κατευθύνω σε κάθε βήμα, οπότε απλά απολαύστε το και αφεθείτε στο να ζήσετε τη μαγεία. Αυτό θα πω. Οπότε θέλω να καθίσετε όλοι αναπαυτικά, να κλείσετε τα ματάκια. Θέλω να πάρετε μία βαθιά εισπνοή και εκπνοή. Εισπνοή ξανά από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Και θέλω να φανταστείτε μία ενέργεια, μία φωτεινή μπάλα από το κέντρο της καρδιάς σας να κατεβαίνει σε όλο σας το σώμα, από τα πέλματά σας να πηγαίνει βαθιά μέσα στη γη, να γίνετε έντονοι και δυνατοί, να επιστρέφει, από τα πέλματά σας να διαπερνάει όλο σας το σώμα και να βγαίνει από την κορφή του κεφαλιού σας μια τεράστια μπάλα φωτός, διάφανη, ό,τι χρώμα θέλετε εσείς. Τώρα θέλω να φανταστείτε ότι βρίσκεστε μέσα σε αυτή την μπάλα και αρχίζετε και ανεβαίνετε πέρα από το γνωστό σύμπαν. Φανταστείτε ότι περνάτε μέσα από κάποιες στιβάδες από έντονα λευκά και πιο χαμηλά λευκά φώτα. Συνεχίζετε και ανεβαίνετε και άλλο ψηλά. Περνάτε μέσα από ένα έντονο χρυσό φως. Ανεβαίνετε κι άλλο. Ακόμα πιο ψηλά. Και τώρα θέλω να φανταστείτε ότι περνάτε μέσα από μία παχύρευστη ουσία που μοιάζει με ζελέ και μέσα βρίσκονται όλα τα γεωμετρικά σχήματα και όλα τα χρώματα της ήριδας. Και τώρα θέλω να φανταστείτε ότι μία ρόζο μύκνη, που είναι ο νόμος της συμπόνιας, σας αγκαλιάζει και σας βοηθάει να ανεβείτε ακόμα πιο ψηλά. Και άλλο πιο ψηλά, μέχρι που φτάνετε μπροστά από ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο παράθυρο, από το οποίο αναβλύζει λευκό μαργαριταρένιο ηρυδίζον φως. Θέλω να φανταστείτε ότι μπαίνετε σε αυτό το παράθυρο και επιτρέπετε σε αυτό το λευκό μαργαριταρένιο ηρυδίζον φως να διαπεράσει την μπάλα σας και να διαποτίσει κάθε κύτταρο στο σώμα σας. Νιώθετε ότι αυτό το λευκό μαργαριταρένιο ηρυδίζον φως και εσείς είστε ένα. Και τώρα θέλω να φανταστείτε τον εαυτό σας κάπου έξω στο σύμπαν. Μπροστά σας υπάρχει ένας δρόμος, αλλά είναι λίγο σκοτεινός, είναι με ομίχλη. Είναι το μέλλον σας. Δεν φαίνεται ξεκάθαρα. Κάτι το εμποδίζει. Θέλω να γυρίσετε προς τα πίσω και να δείτε όλο σας το παρελθόν. Τα βιώματα,
τα τραύματα, τα ευχάριστα και τα δυσάρεστα που έχουν συμβεί στη ζωή σας και θέλω να πάτε πίσω στη μέρα που γεννηθήκατε. Θέλω να πάτε σε εκείνη την ημέρα που ήρθατε σε αυτόν τον κόσμο και ήσασταν ένα άγραφο βιβλίο ακόμα. Οι σελίδες που ήταν καθαρές και λευκές. Από τότε μέχρι τώρα, οι γονείς, οι συγγενείς, οι δάσκαλοι, οι φίλοι, οι γνωστοί, όλοι όσοι έχουμε γνωρίσει στη ζωή μας από τότε μέχρι τώρα, σε ένα σακί που είχαμε μαζί μας άρχισαν να βάζουν πετρούλες. Ο καθένας έβαζε τη δική του την πέτρα. Και έχουμε φτάσει να περνάνε τα χρόνια και αυτό το σακί να γίνεται όλο και πιο βαρύ. Με δικές μας επιλογές, με δικά μας αρνητικά συναισθήματα, με δικά μας βιώματα, αλλά και με αυτά που μας έχουν δημιουργήσει οι πρόγονοι, με αυτά που μας έχει δημιουργήσει η οικογένεια, η κοινωνία, οι συνθήκες. Φτάνουμε λοιπόν στο τώρα έχοντας στην πλάτη μας ένα τσουβάλι με βάρη, τόσο δικά μας αλλά και πολλά βάρη αλωνών. Και αυτά όλα τα βάρη εμποδίζουν το να δούμε καθαρά το μέλλον. Αυτός ο σάκος κάθε φορά που έχουμε νιώσει απόρριψη γεμίζει με μία ακόμα πέτρα. Κάθε φορά που έχουμε νιώσει στεναχώρια, αμφισβήτηση, που μας έχουν απαξιώσει, κάθε φορά που μας έχουν μειώσει, γεμίζει με επιπλέον βάρος. Το οποίο ήρθε η ώρα τώρα να το απελευθερώσουμε. Ήρθε η ώρα να κάνουμε τις δικές μας επιλογές. Ήρθε η ώρα να πάρουμε την ευθύνη για τη δική μας τη ζωή στα δικά μας τα χέρια. Θέλω λοιπόν τώρα, έχοντας αυτό το σάκο στην πλάτη σας, να φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα πάρα πολύ ψηλό γκρεμό. Από κάτω είναι η θάλασσα. Και θέλω να φανταστείτε ότι πιάνετε αυτό το σακί, όπως το σακί του Άι Βασίλη που είναι γεμάτο με δώρα. Θέλω να πιάσετε αυτό το σακί που είναι γεμάτο με τις πέτρες που σας βαραίνουν από αρνητικά συναισθήματα, είτε δικά σας, είτε αυτά που κουβαλάτε από τους προγόνους σας, είτε αυτά που σας φόρτωσαν, είτε αυτά που δεχτήκατε να φορτωθείτε. Και να το αδειάσετε αυτό το σακί στη θάλασσα κάτω από αυτό το γκρεμό που στέκεστε. Θέλω να αδειάσετε αυτό το σάκο και να ανοίξετε τα χέρια σας και να νιώσετε την ελευθερία, να νιώσετε την απελευθέρωση από όλα αυτά τα βάρη, να νιώσετε την αναπνοή σας να είναι δική σας, να έχετε το δικό σας ρυθμό, τις δικές σας επιλογές, τη δική σας ελεύθερη βούληση. Και αφού έχετε αδειάσει το σάκο αυτό με όλα τα βαρύδια του παρελθόντος, των προγόνων, των άσχημων συναισθημάτων, θέλω να επιστρέψετε στη θέση που ήσασταν πριν στο σύμπαν και να δείτε αυτό το δρόμο μπροστά σας να αρχίζει να καθαρίζει. Θέλω να μπείτε στο παράθυρο και να λουστείτε με το λευκό μαργαριταρένιο ηριδίζον φως.
Θα σας κάνω κάποιες ενσταλλάξεις. Θα λέτε ναι σε κάθε ερώτηση για να προχωρήσουμε και στην υλοποίηση. Θέλεις να ξέρεις ότι είναι ασφαλές για σένα να ζητάς και να λαμβάνεις. Και θέλεις να ξέρεις ότι είναι γενετήσιο δικαίωμά σου να σου χαρίζονται πράγματα. Θέλεις να ξέρεις πώς είναι να ζεις τη ζωή σου αναλαμβάνοντας την ευθύνη για τις δικές σου τις επιλογές. Και θέλεις να ξέρεις πώς είναι να ζεις χωρίς να πρέπει να σε βαραίνει το παρελθόν, οι πρόγονοι ή τα βάρη των προγόνων σου. Θέλεις να ξέρεις πώς είναι να έχεις τη διάκριση ανάμεσα στα δικά σου τα θέματα και αυτά των προγόνων σου. Και θέλεις να ξέρεις ότι μπορείς να ανήκεις στην οικογένειά σου, να τιμάς τους προγόνους σου χωρίς να πρέπει να αναλαμβάνεις τα δικά τους τα βάρη. Θα ήθελες να ξέρεις ότι είναι γενετήσιο δικαίωμά σου να έχεις τον έλεγχο και την ευθύνη της δικής σου της ζωής και των δικών σου των επιλογών. Και θέλεις να ξέρεις πώς είναι να αισθάνεσαι ελεύθερος, ελεύθερη να κάνεις τις δικές σου τις επιλογές. Θέλεις να ξέρεις πώς είναι γενετήσιο δικαίωμά σου να έχεις πολλά. Και θέλεις να ξέρεις πώς να ζητάς και να λαμβάνεις διατηρώντας την ευγνωμοσύνη, την εκτίμηση, την ταπεινότητα για όλα αυτά που ήδη έχεις. Θέλεις να έχεις τον ορισμό και την προοπτική του δημιουργού για την καλοσύνη και τον ορισμό και την προοπτική του δημιουργού για τη συμπόνια. Θέλεις να ξέρεις τι αίσθηση έχει να έχεις και να εκφράζεις καλοσύνη και συμπόνια και πώς να τα λαμβάνεις από τους άλλους ανθρώπους. Και θέλεις να ξέρεις ότι είναι ασφαλές και σου επιτρέπεται να γίνονται αυτά που ζητάς εύκολα, γρήγορα, άκοπα και να διατηρούν την αξία τους και αυτά και εσύ. Τώρα θέλω λοιπόν να επαναλάβετε μετά από μένα, από μέσα σας, δημιουργία όλων όσων υπάρχουν. Σε ευχαριστούμε για όλα όσα ήδη έχουμε και για όλα όσα ήδη είμαστε. Δημιουργία όλων όσων υπάρχουν. Δίνετε το αίτημα να έχω τώρα στη ζωή μου και θέλω να ανοίξετε τα ματάκια σας και να διαβάσετε τη λίστα σας σιωπηλά με όλα αυτά που έχετε γράψει για το 2025. Μόλις τα διαβάσετε, κλείστε ξανά τα μάτια σας. Με τον ύψιστο και βέλτιστο τρόπο, και επαναλάβετε. Ετούμε λοιπόν να έχω όλα αυτά στη ζωή μου με τον ύψιστο και βέλτιστο τρόπο. Ευχαριστώ.
έγινε, έγινε, έγινε. Και θέλω να φανταστείτε ότι είστε πάλι έξω στο σύμπαν, σε αυτό το δρόμο που δείχνει το μέλλον σας. Και ο δρόμος είναι ανοιχτός, καθαρός, φωτεινός, ξεκάθαρος. Και όλα αυτά τα οποία έχετε ζητήσει για το 25, το 2025, θα βλέπετε ένα-ένα να γίνονται. Και βλέπετε και γύρω σας ότι όλα αυτά που θέλουν οι δικοί σας οι άνθρωποι γίνονται και σε αυτούς. Και βλέπετε παρακάτω έναν άλλο δρόμο ανοιχτό για τη δική μας την ομάδα εδώ. Κάθε ένας από εμάς έχει πετύχει να έχει όλα όσα ζητάει. Γιατί υπάρχει αυθονία για όλους. Γιατί μπορούμε όλοι να έχουμε ό,τι θέλουμε. Θέλω να οραματιστείτε λοιπόν ότι περπατάτε σε αυτό το δρόμο που έχετε καταφέρει. Έχουν γίνει όλα όσα ζητάτε για αυτή τη χρονιά. Και νιώθετε αυτή την ευγνωμοσύνη, τη χαρά, την καλοσύνη, το μοίρασμα, την ικανοποίηση, την ευτυχία. Οραματιστείτε τα όλα αυτά μπροστά σας, τόσο για εσάς όσο και για τους δικούς σας ανθρώπους. Νιώστε αυτό το υπέροχο συναίσθημα της επιτυχίας και της ευγνωμοσύνης. Επιστρέψτε στο παράθυρο. Πείτε ξανά ευχαριστώ, έγινε, έγινε, έγινε. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή και εκπνοή και ανοίξτε τα ματάκια σας. Νιώσατε όμορφα? Νιώσατε να φεύγει το βάρος? Λοιπόν, όποιος θέλει μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο, να μας πει ό,τι θέλει. Αγάπη μου, πρέπει να το κάνει ο καθένας μόνος του τον αν... Όποιος θέλει μπορεί να εκφράσει τα Επιτρέπετε. συναισθήματά του, βεβαίως. Εχθές το πρωί μίλαγα με ένα άτομο το οποίο το ξέρεις, Ναι. όπου έλεγα ότι φταίω που ενώ είχαμε συζητήσει μαζί και μου είχες πει ότι ξαναδες τα πράγματα, δεν το έκανα μέχρι τις προάλλες πάλι που είχαμε συναντηθεί τον προηγούμενο μήνα, αν θυμάμαι καλά, όπου ξαναγυρίσαμε και ξανασυναντηθήκαμε και τελικά έχουμε ένα ωραίο τελείωμα χρόνου. Μπράβο. Από λάθος και σφάλμα δικό μου που με είχε πάρει από κάτω όλο το αρνητικό. Να σου πω κάτι, Χρήστο μου, άνθρωποι είμαστε και αυτό συμβαίνει σε όλους μας. Το θέμα είναι πόσο κρατάει πλέον. Για μένα αυτό είναι το σημαντικό. Το να μην μας ρουφάει αυτό το αρνητικό, γιατί σίγουρα θα το νιώθουμε σε κάποιες φάσεις στην καθημερινότητά μας. Πόσο μένουμε σε αυτό είναι το θέμα. Και από τη στιγμή που έχουμε εργαλεία στα χέρια μας που μπορούμε να δουλέψουμε, να αξιοποιήσουμε για να φεύγουμε από αυτή την ενέργεια όσο γίνεται πιο γρήγορα, είναι πραγματικά ευθύνη μας. Δεν είναι φταίξιμο, είναι ευθύνη όμως. Αυτό. Σε ευχαριστώ για το μήνυμα. Πες το, Ευελινάκη μου. Δεν είχα... Είχες ανοιχτό το μικρόφωνο, γι' αυτό νόμιζα ότι θέλεις να μιλήσεις. Νιώθετε όμορφα, αυτό με ενδιαφέρει. Εγώ αυτό ήθελα να απαντήσω, ότι ήταν όντως απελευθερωτικό εκεί με το σάκο στον κρεμό. Ωραία. Αυτά τα βαρύδια λοιπόν που δεν είναι μόνο δικά μας, δεν χρειάζεται να τα κουβαλάμε πλέον. Ο καθένας έχει την ευθύνη της δικής του της ζωής
και μπορούμε να εκφράζουμε την αγάπη μας, την ευγνωμοσύνη μας στους προγόνους μας, να τους στηρίζουμε, να τους βοηθάμε, αλλά άλλο η δική του ζωή, άλλο η δική μας η ζωή. Χρειάζεται λοιπόν να πορευόμαστε χωρίς αχρίαστα βάρη, λέω. Αυτό με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να το κάνουμε κάθε φορά που θα αισθανόμαστε ότι κάτι μας κρατάει, έτσι. Βεβαίως, βεβαίως, όποτε θέλεις. Όποτε θέλεις. Ωραιότατα. Οπότε, με αυτά και με αυτά ολοκληρώθηκε το workshop αυτό της υλοποίησης για το 2025. Αλεξάνδρα, μου θες να πεις κάτι? Άνοιξε το μικρόφωνο. Δεν σ' ακούω. Όντως ήταν, Α, τώρα σ' ακούω. όντως ήταν πολύ απελευθερωτικό αυτό με το Σάκο. Είχε και μια συγκίνηση λίγο. Όντως. Μετά όταν πήγαμε στον δρόμο, ο δρόμος ήταν φωτεινός, με διάφορα χρώματα, όπως τα φωτάκια του δέντρου που είναι πολύχρωμο. Είχε φωτίσει όλο τον δρόμο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία η σύνδεση και η ενθύμηση πάλι αυτή. Χαίρομαι πάρα Είπες πολύ που ότι είσαι μπορούμε εδώ. να κάνουμε. Είπες Ναι, ότι ναι, μπορούμε ναι. να κάνουμε. Βέβαια, βέβαια. Μπορώ δηλαδή αύριο να συμπληρώσω και καινούρια λίστη και να κάνω πάλι την ίδια διαδικασία. Ακριβώς, ακριβώς. Ευχαριστώ Αν προλάβουμε πολύ. θα τα ανεβάσουμε σήμερα κιόλας στο YouTube. Αν δεν προλάβω, αύριο σίγουρα θα είναι. Για να προλάβετε μέχρι 31 να το κάνετε ξανά όποιος θέλει. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Ό,τι θέλεις. Από προσωπική εμπειρία, όταν κάτι πάει να γίνει, ή βλέπεις την υλοποίηση ή υλοποιείται, όπως το θες, όπως το έχεις ζητήσει. Και ξαφνικά τα πράγματα παίρνουν ακριβώς την αντίθετη κατεύθυνση από αυτό που ζητάς. Ενώ το βλέπεις, υλοποιείται, παίρνεις τη χαρά, όλα πάνε και κάποια στιγμή βλέπεις ότι το χάνεις. Πάει ανάποδα, πάει εκείνη τη στιγμή. Πώς μπορείς να κρατηθείς ή πώς μπορείς να το ξαναφέρεις εκεί που θέλεις? Κάβοντάς το, Ελίνα μου, να δεις γιατί το αλλάζεις. Γιατί δεν μπορείς να δεχτείς αυτό που έχεις ζητήσει. Σκάψιμο. Μπορώ να φέρω ένα παράδειγμα. Το σπίτι που από πέρυσι κυνηγάω, που το βρήκα και πριν ένα μήνα, πριν 2 εβδομάδες, σου έλεγα είναι το τέλειο σπίτι, τα έχω όλα όπως τα ήθελα, και έρχεται το σπιτονικοτήρι και μου κάνει έξωση. Για 2 λόγους. Είναι όντως το ιδανικό σπίτι και υπάρχει πιο ιδανικό από αυτό το 3 οποίο... μέρες μετά που μιλήσαμε, που σου είπα βρήκα το ιδανικό σπίτι, άραξα, ηρέμησα. Μου κάνει έξωση. Να πω. Παρακαλώ. Ναι, ναι. Αγαπημένη μου. Δεν θέλω να το παίξω δάσκαλος, αλλά από σένα δίπλα σου έχω μαθητές. Ό,τι κυνηγάς θα φεύγει. Μην το κυνηγάς. Μα το βρήκα. Δεν το κυνηγάω πια, το βρήκα. Άραξα. Βγες από αυτή την ενέργεια του κυνηγάς και θα έρθει μόνο του. Ελίνα μου, για κάποιο λόγο έχει γίνει αγάπη μου. Σκάψιμο χρειάζεται να δεις, γιατί που σε εξυπηρετεί το να χαλάει αυτό το οποίο έχεις. Σου λέω, ένα σενάριο όμως είναι μην το παίρνεις απόλυτα αρνητικά. Μπορεί να υπάρχει ένα σπίτι που είναι ακόμα καλύτερο από αυτό το οποίο είσαι. Και έχοντας ζητήσει αυτό το σπίτι, να νόμιζες ότι είναι αυτό το οποίο βρήκες τώρα, αλλά να είναι το επόμενο. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Το άλλο το κομμάτι είναι ότι με κάποιο τρόπο εσένα κάπως εξυπηρετεί να βρίσκεσαι σε μια τέτοια διαδικασία ταλαιπωρίας. Ναι, το οποίο για μένα νομίζω είναι το πιο πιθανό, έτσι, γνωρίζοντας μερικά πράγματα. Αυτό. Μπορώ να πω κάτι? Βεβαίως. Πρώτον, εγώ χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε μετά από 1 χρόνο. Να σε καλά. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την αφύπνιση και αυτή τη ζεστασιά έτσι που ένιωσα, και την απελευθέρωση, μπορώ να πω, και θα σκεφτώ πραγματικά έτσι πολύ σοβαρά, νιώθω να έρχομαι πιο κοντά σου και κοντά σε αυτό το πανέμορφο πράγμα έτσι που προσφέρεις, οπότε μπορεί και να τα πούμε μέσα στο 25. Θα χαρώ πολύ, Νάντια μου. Θα χαρώ πάρα πολύ.
Και εγώ τη ευχαριστώ και διάθεσή εύχομαι σου. πραγματικά καλή χρονιά σε όλους μας, με υγεία, αυθονία για μας και στις ψυχές μας. Ακριβώς. Με το καλό. Αμήν. Αμήν. Το εύχομαι. Κάποιος άλλος θέλει να πει Ναι. κάτι? Όχι. Οπότε να κάνω την αποφώνηση, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ε, Ξέρουμε πολύ καλά ότι έχουμε τα εργαλεία, τα εφόδια και μπορούμε να τα αξιοποιούμε. Η ζωή μας ανήκει. Εύχομαι ό,τι περισσότερο, ό,τι πιο απλό και σύνθετο και μεγάλο και μικρό ο καθένας έχει στο μυαλό του και θέλει, απλά να γίνεται, να το σκέφτεται και να γίνεται εύκολα, γρήγορα και άποπα. Γιατί έχει αξία και γιατί μας αξίζει το να λαμβάνουμε και να μας χαρίζονται και να γίνονται εύκολα τα πράγματα στη ζωή μας. Είναι απλά πεποίθηση, κάτι, οτιδήποτε διαφορετικό. Οπότε εύχομαι να έχει ο καθένας ό,τι θέλει, όπως το θέλει, και με πολύ πίστη, ζητώντας ότι αυτό που ζητάει μπορεί να το έχει. Και εγώ σας αγαπώ, παιδάκια μου. Μου στέλνουν οι ανιψίες μου μηνύματα ότι με αγαπάνε. Λοιπόν, σας φιλώ, σας ευχαριστώ και πραγματικά μέσα από την καρδιά μου ό,τι επιθυμεί ο καθένας εύκολα για το 2025 και όχι μόνο, για όλη του τη ζωή, για την καθημερινότητά του. Την αγάπη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά όλοι. Καλή